Δύο λόγια για την παράσταση σήμερα που έγινε στην ΕΚΤ, είπε, με αφορμή τις καθυστερήσεις που γίνονται για τους εμβολιασμούς των μεταναστών εργατών γης. Συναντηθήκαμε σήμερα με τον υποδιοικητή, στον οποίο θέσαμε το πρόβλημα. Πρωτίστως γιατί οι ίδιοι δεν είχαν ένα σχέδιο για το πώς θα λειτουργήσει αυτό το πράγμα εκεί και για το ότι έπρεπε να εμβολιαστούν οι άνθρωποι. Δευτερευόντως, που όμως έρχεται και πρώτο, θα πρέπει να αντιληφθούν, γιατί δεν ξέρουν την πραγματικότητα της περιοχής τους, ότι αυτή τη στιγμή είναι περίπου 2.000-2.500 άτομα στη Μανολάδα. Στο επόμενο διάστημα και πριν το τέλος του μήνα, ο αριθμός αυτός θα έχει φτάσει στις 4.000-5.000 ανθρώπους. Με 100 εμβόλια που έχουν 60 σύριγγες και έρχονται κάθε μια φορά το μήνα και μια μισή φορά το μήνα να εμβολιάσουν, δεν κάνουμε τίποτα. Ζητήσαμε λοιπόν στον επόμενο μήνα να έχει ολοκληρωθεί ο εμβολιασμός των μεταναστών και ελπίζουμε σε μια δεύτερη επίσκεψη να φάσουμε και πιο ουσιαστικά ακόμα ζητήματα, όπως ας πούμε τα εμβόλια υπατήτητας που δεν τα έχουν κάνει. Το θέσαμε, αλλά... Οι απαντήσεις που πήρατε... Θα το δει, γιατί δεν έχει προλάβει. Εγώ τον ρώτησα και εγώ και ο πρόεδρος της Πάτρας, εάν μπορούσε να μας ενημερώσει για το τι σχέδιο έχει η ίδια η περιφέρεια. Δηλαδή, ήρθαμε εμείς να κομίσουμε γλάφκα σε Αθήνες, δεν γνωρίζαν ότι υπάρχουν τα ζητήματα. Μας είπε ότι είναι άλλος υπεύθυνος, θα ενημερωθεί και γι' αυτό. Οψόμεθα.